Κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε του ΕΟΦ, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας καλωσορίσω και εγώ με τη σειρά μου στο σημερινό συνέδριο, το οποίο πραγματικά γίνεται σε μια κρίσιμη περίοδο. Είμαστε λίγους μήνες αφότου η κυβέρνηση ανακοίνωσε ότι υπάρχει πρωτογενές πλεόνασμα και λίγες εβδομάδες αφότου γίνανε οι ευρωεκλογές. Σίγουρα ήταν ένα μήνυμα οι ευρωεκλογές, οι οποίες δείξανε και στην κυβέρνηση πρέπει να υπάρξει μια αλλαγή πορείας όσον αφορά τη διακυβέρνηση του κράτους και ότι υπάρχει μια δυσαρέσκεια. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω με τη σειρά μου τον προηγούμενο Υπουργό και θεωρώ ότι έκανε μια εξαιρετική δουλειά και εύχομαι και καλή επιτυχία στο νέο μας Υπουργό. Δεν θεωρώ ότι ήταν με προσωπικά κριτήρια, να σας πω την αλήθεια, γιατί πραγματικά πάλεψε και ο Άδωνης ο Γεωργιάδης και πραγματικά άκουσε και ήταν, θα συμφωνήσω και με τον πρόεδρο του ΣΟΕ, τον Κώστα Φρουζή, ήταν πραγματικά από τους ανθρώπους οι οποίοι ανοίγαν τα αυτιά και ακούγανε και προσπαθούσαν να βρουν μια ισορροπία. Η πραγματικότητα είναι ότι τα τελευταία χρόνια, από τότε που ήρθε και υπογράφηκε το μνημόνιο, ήταν μια επίπονη διαδικασία. Σίγουρα είχαμε τα σφάλματά μας και τα λάθη μας, γιατί αλλιώς δεν θα είχαμε φτάσει στην αγκαλιά των δανειστών. Σίγουρα η δαπάνη ξέφυγε και ήταν ένα φαινόμενο το οποίο δεν συνέβη τα τελευταία 10 χρόνια, γιατί πολλοί έχουν αρχίσει και δείχνουν από το 2004 και μετά τι έγινε, από το 2000 και μετά τι έγινε. Είναι ένα γεγονός το οποίο συνέβαινε από το 1990 μέχρι και σήμερα. Από εκεί και πέρα όμως, όπως και στους υπόλοιπους δείκτες της οικονομίας, καταλήξαμε να έρθουμε και να αγκαλιαστούμε με τους δανειστές. Θέλαμε, δεν θέλαμε. Η πραγματικότητα είναι ότι υπογράφτηκαν γίνανε αρκετές συμφωνίες μέσα στο μνημόνιο, οι οποίες στην ουσία δεν υπήρχαν προϊόν διαπραγμάτευσης της χώρας με τους δανειστές, αλλά αναγκαστήκαμε να τα υπογράψουμε. Υπάρχουν πολλές ιστορίες και νομίζω πολλοί γνωρίζουμε πώς έγινε ο νόμος ο οποίος υπογράφτηκε επί Υπουργείας Λοβέρδου και αν υπήρχαν θέματα διαπραγμάτευσης ή αν συζητήθηκαν θέματα, αν αυτά είναι προς τη σωστή κατεύθυνση ή όχι. Θεωρώ ότι υπήρχε και ένας πανικός από την Τρόικα και τους δανειστές όσον αφορά τα μέτρα τα οποία έπρεπε να πάρουμε. Δεν νομίζω ότι έγιναν συντονισμένες προσπάθειες, απλώς έγινε ένα μείγμα διαφορετικών μέτρων που έχουμε δει σε όλη την Ευρώπη και ήρθαμε και τα βάλαμε σε ένα νόμο και λέμε κάτι από όλα αυτά, αν πιάσει, θα μπορέσουμε να το πετύχουμε. Και πάνω σε όλα αυτά μπήκε και το clawback, το οποίο στην ουσία το clawback είναι, κατά τη γνώμη μας, έτσι, ένα μέτρο όχι μοχθηρό, θα έλεγα ένα μέτρο το οποίο ξεφεύγει της λογικής. Και μάλιστα ξεφεύγει της λογικής με την άποψη ότι θα κάνεις αυτά τα μέτρα και αν δεν πετύχουν αυτά που σου λέω, θα με πληρώσεις κιόλας. Πράγμα το οποίο είναι παράλογο. Τουλάχιστον θα πρέπει να πει η Τρόικα, ξέρετε, παιδιά, αυτό είναι το budget, βάλτε και ένα clawback και από εκεί πέρα βγάλετε τα του οίκου σας μόνοι σας. Και όχι να έχουμε και από κάτω άλλα 15 μέτρα τα οποία θα πρέπει να πάρουμε. Συμφωνώ με τον ΣΦΕ, με τη λογική ότι και με τον πρόεδρο φυσικά του ΕΟΦ, ο οποίος είπε ότι πρέπει να υπάρχει σωστή υγεία για τον ασθενή. Υπάρχουν νέα φάρμακα, υπάρχουν πολλά καινοτόμα φάρμακα. Καθυστερήσανε τα φάρμακα να βγουν στην αγορά και αυτό δεν είναι σωστό. Δεν μπορούμε να καθυστερούμε τον ασθενή να πάρει τη νέα του θεραπεία. Από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει και αυτά τα φάρμακα τα οποία δαπανούμε να υπάρχει ένας σωστός έλεγχος, όπως άκουσα και πιο πριν, με σωστούς κανόνες, με διαφάνεια, με ισοτιμία ανάμεσα στις επιχειρήσεις, για να μπορέσουμε να δώσουμε το σωστό φάρμακο στον ασθενή, να μπορέσουμε να δώσουμε μια καλύτερη θεραπεία, παρόλα αυτά όμως χωρίς να ρίξουμε τα ταμεία έξω. Αυτή είναι μια λεπτή ισορροπία η οποία καλείται ο νέος Υπουργός να αναλάβει και να μπορέσει να δει πλέον, έχοντας φύγει όσο μπορούμε από τις μνημονιακές υποχρεώσεις, να έρθουμε και να φτιάξουμε ένα νέο περιβάλλον για τη χώρα μας και για την οικονομία. Η ελληνική φαρμακοβιομηχανία τις χρονιές πριν το μνημόνιο 2005-2009 επένδυσε 300 εκατομμύρια ευρώ φτιάχνοντας 6 νέες παραγωγικές μονάδες. Ο επενδυτικός ρυθμός αυτός ήταν ανάλογος και τα προηγούμενα χρόνια, καθότι σήμερα έχουμε χαρακτηριστεί στους top developers της Ευρώπης. Δυστυχώς, τις χώρες στα χρόνια του μνημονίου 2009-2014, αμφιβάλλω αν έχουμε ξεπεράσει τα 30 εκατομμύρια ευρώ από 300 που ήμασταν πιο πριν. Και αυτό έχει να κάνει με μια λογική ότι δεν ξέρουμε πραγματικά τι μας ξημερώνει. Είμαστε στη χώρα, θέλουμε να επενδύσουμε στη χώρα, έχουμε πάρα πολλές ιδέες, έχουμε ερευνητικό προσωπικό το οποίο είναι πολύ δυνατό και από το καλύτερα στην Ευρώπη. Δεν έχουμε όμως ένα σταθερό πλαίσιο. Και αυτό ζητάμε σήμερα και με την τοποθέτησή μας που θα κάνουμε και αργότερα οι εκπρόσωποι από την Πανελλήνια Ένωση Φαρμακοβιομηχανίας, να μπορέσουμε να δούμε τις προτάσεις μας, να φτιάξουμε ένα σταθερό πλαίσιο. Η φαρμακοβιομηχανία, όπως έχει τονιστεί και από το Υπουργείο Ανάπτυξης πολλές φορές και από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, είναι ένας πυλώνας για την ανάπτυξη της χώρας για το μέλλον. Είμαστε δίπλα στην κυβέρνηση και προσπαθούμε κι εμείς, έχοντας αρρωγό και έχοντας ένα σταθερό πλαίσιο, να μπορέσουμε να μεγαλουργήσουμε. Αυτά θέλω να σας πω προς το παρόν και θα συνεχίσουμε αργότερα. Σας ευχαριστώ.